Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στους Οξυδερκείς. Είμαι ο David και σήμερα θα δούμε πώς να κάνεις τα χρήματά σου να δουλεύουν πιο έξυπνα και πιο αποδοτικά χωρίς να υδρώνεις περισσότερο. Μείνε μέχρι το τέλος γιατί σου έχω και ένα mini challenge που μπορεί να μεταμορφώσει τον τρόπο που βλέπεις την επένδυση. Πρώτα όμως να ξεκαθαρίσω ότι δεν είμαι επενδυτικός σύμβουλος και όσα αναφέρω στα βίντεο μου αποτελούν προσωπικές απόψεις και μόνο. Αυτές οι απόψεις προέκυψαν μετά από πολύ ώρες έρευνες και μελέτες βιβλίων με σκοπό να σας ψυχαγωγήσω. Μην λαμβάνετε επενδυτικές συμβουλές από κάποιο κανάλι στο YouTube. Κάντε πάντα τη δική σας έρευνα. Σκέψου σαν μηχανικός, όχι σαν υπάλληλος. Τι λέει η πλειοψηφία? Δούλεψε πιο σκληρά. Όμως τι ισχύει στην πραγματικότητα? Ο υπάλληλος ρίχνει υδρότα. Ο μηχανικός ρυθμίζει το σύστημα. Τι να κάνεις όμως? Εντόπισε πού πάνε τα λεφτά σου και φτιάξε καλύτερη ροή. Παράδειγμα, κάνε μια απλή καταγραφή εσόδων και εξόδων. Όλοι οι οικονομικά ελεύθεροι από εκεί ξεκινάνε. Πολλές φορές μόνο με αυτό το βήμα θα δεις ξεκάθαρα τι σε καίει και τι σου φέρνει κέρδος. Όταν δεις τα νούμερα, μπορείς να λιπάνεις σωστά τη μηχανή σου. Η ρευστότητα και ο ανατοκισμός είναι το λάδι της μηχανής σου. Τι λέει η πλειοψηφία? Βάλε τα κέρδη σου στην άκρη, δηλαδή αποταμίευσε. Τι ισχύει όμως? Αν τα αφήσεις στην άκρη είναι στάσιμα, χάνουν αξία, δηλαδή την αγοραστική δύναμη που έχουν και αυτό συμβαίνει λόγω του πληθωρισμού. Τι να κάνεις όμως? Επένδυσε τα κέρδη σου. Κάνε τα χρήματά σου να γεννάνε και άλλα λεφτά. Παράδειγμα, έχεις κέρδη από digital προϊόντα, βάλτα σε διαφήμιση για να φέρεις νέους πελάτες. Αν έχεις κέρδη από ETF, εφάρμοσε DCA, δηλαδή Dollar Cost Averaging, για να ενισχύσεις τον ανατοκισμό. Όπως είπε και ο Warren Buffett, ο ανατοκισμός είναι το 8ο θαύμα του κόσμου. Βέβαια, αυτή η φράση είναι κλεμμένη από τον Albert Einstein. Με λίγα λόγια, με τον ανατοκισμό τα λεφτά σου γίνονται ακούραστοι εργάτες σου που δουλεύουν ασταμάτητα. Επένδυσε σε μηχανές, όχι χειρονακτικές λύσεις. Τι λέει η πλειοψηφία? Πουλάς χρόνο, παίρνεις λεφτά. Η αλήθεια είναι πως με το να πουλάς το χρόνο σου βλέπεις άμεσα αποτελέσματα στη τσέπη σου. Αλλά στην πραγματικότητα τι ισχύει? Όταν σταματήσεις να δουλεύεις, σταματά και το εισόδημά σου. Και αν πάθεις κάτι, δεν έχεις ένα backup. Δες αυτό το βίντεο που θα εμφανιστεί πάνω στην οθόνη με την προσωπική μου εμπειρία πάνω σε αυτό το κομμάτι. Άρα, τι χρειάζεται να κάνεις? Χτίσε περιουσιακά στοιχεία που λειτουργούν χωρίς εσένα. Παράδειγμα, ένα e-book που έγραψες μία φορά και πουλάς κάθε μήνα. Ένα e-shop που έστησες μία φορά με αυτοματισμούς και σου φέρνει έσοδα. Κάποια online μαθήματα που τα έγραψες μία φορά και τώρα πουλάνε μόνα τους. Ή ένα ETF με μερίσματα που επανεπενδύει. Εγώ επενδύω στο ETF VUAA, δηλαδή σε ένα καλάθι μετοχών με τις 500 μεγαλύτερες εταιρείες των ΗΠΑ. Το αγοράζω κάθε μήνα μέσω της Freedom24 με τη μέθοδο DCA που αναφέραμε και νωρίτερα. Το ETF αυτό και δίνει μέρισμα, δηλαδή ένα μικρό ποσοστό από τα κέρδη των εταιρείων σαν μπόνους στους μετόχους και επανεπενδύει αυτόματα αυτά τα μερίσματα. Δηλαδή αγοράζεις μία φορά το μήνα και μετά δουλεύει μόνο του. Φανταστείτε κάτι σαν να φύτεψες ένα δέντρο που ποτίζεται μόνο του και μεγαλώνει κάθε χρόνο. Αν θέλεις να ξεκινήσεις και εσύ, η Freedom24 είναι μια καλή επιλογή καθώς είναι φιλική προς τον χρήστη ακόμα και για αρχάριους. Είναι μια αξιόπιστη πλατφόρμα που ρυθμίζεται από τη SciSec και Buffin και ελέγχεται από την KPMG, έναν από τους κορυφαίους ελεγκτικούς οργανισμούς παγκοσμίως. Στην περιγραφή θα βρεις το affiliate link για να ξεκινήσεις εύκολα και με δωρεάν μετοχή έως $800 αν είσαι άνω των 25. Έχω παρατηρήσει πως οι περισσότεροι κάνετε τουλάχιστον την εγγραφή. Και ειλικρινά, αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Αν δεν θέλεις και εσύ να χάσεις αυτή την ευκαιρία, κάνε την εγγραφή μέσα από το link στην περιγραφή για μια δωρεάν μετοχή. Και έτσι στηρίζεις έμπρακτα και εντελώς δωρεάν αυτό το κανάλι. Παρεπιπτόντως, αξίζει να αναφέρω πως η Freedom24 δεν είναι χορηγός αυτού του βίντεο και δεν με πληρώνει για να σου τα λέω αυτά. Είναι αποκλειστικά δική μου προσπάθεια. Γιατί με μία λέξη αυτό το πράγμα δουλεύει. Η επιτυχία δεν θέλει απλό σκόπο. Θέλει επανάληψη και λίπανση. Αν χτίσεις τη σωστή μηχανή και τη λαδώνεις σταθερά, κάποια στιγμή αρχίζει και δουλεύει από μόνη της.
Γράψε σε ένα χαρτί το εξής ερώτημα. Ποιο κομμάτι του οικονομικού σου συστήματος χρειάζεται λάδωμα? Δίπλα, γράψε το πρώτο βήμα που θα κάνεις αυτή την εβδομάδα. Θα ξεκινήσεις DCA σε ETF όπως το VUAA? Θα κόψεις ένα έξοδο και θα το μετατρέψεις σε επένδυση? Θα φτιάξεις ένα νέο ψηφιακό asset που δουλεύει χωρίς εσένα? Ό,τι και να κάνεις, κάντο σήμερα. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, γίνε και εσύ ένας από τους οξυδερκείς. Πάτα like, κάνε εγγραφή και γράψε μου στα σχόλια ποιο είναι το επόμενο γρανάζι που θα βελτιώσεις στα οικονομικά σου. Μη φύγεις όμως ακόμα, δες την playlist «Ο Κιγιοσάκη ξυπνά συνειδήσεις στους οξυδερκείς» και χτίσε το δικό σου οικονομικό σύστημα που δουλεύει για εσένα. Και να θυμάσαι, η οξυδέρκεια δεν είναι προνόμιο, είναι επιλογή.